Γεια σας παιδιά, πάω περίπατο στην τουρκική πλευρά να λύσω κανέναν Τούρκο. Έχουμε και ρε φίλε μαζί σου. Πάμε να κάνουμε καμιά φασαρία. Πάμε ρε φίλε. Και αφού δεν κάνουμε τίποτε τα κάτω, να λύσουμε το Κυπριακό. Σηκíme ρε, όποιος θέλει έρχεται μαζί μου. Πάμε μαζί σου ρε φίλε. Πάμε στην τουρκική Νομίζω είναι ίσα που πρέπει να πάμε. Πάμε να δούμε μια λάθος που Τούρκο. πάει. Σαν ποτά που πρέπει να πάμε. Ίσα που πάμε. Γεια σου Φλούφλι. Εδώ μιλάει η συνείδηση σου. Κακέ. Ήσουν πάρα πολύ κακό παιδί φέτος. Χέζεις παντού στο πάτωμα. ήμουν εγώ, Και πώς δεν τα καθαρίζεις. Και τώρα λες ψέματα. Από το ξε... Πρέπει να τιμωρηθείς. Πέ μου ρε. Σκάστε. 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 Oppan Gangnam Style. Είναι άλλο στόχο ρε φκούμε τούτο. Έτσι. Gangnam Style. Σαν έτσι. Εσυχίστηκα. Έτσι. Σαν. Είναι έτσι. Νομίζω ήβρα το. Είναι έτσι. Σαν έτσι. Ρε φίλε. Ξέρεις τι με νευριάζω ρε φίλε. Για πες. Αυτοί που τρώνε με το στόμα ανοιχτό ρε φίλε. Ναι ρε φίλε και εμένα. Με νευριάζουν πολύ ρε. Ναι ρε φίλε, ναι. Εγώ δεν τρώω έτσι Όχι ρε, μια χαρά είσαι. Με θέλει καμιά γυναίκα. Δεν ξέρω γιατί. Είμαι ομόρφος, ευγενικός. Και που λαλείς, δεν ξέρω γιατί. Κέρδισα το λότο, το λότο, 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 βι, γιουπι, λότο, λότο, κέρδισα το λότο, κέρδισα το λότο, λότο. Παπά, ποιος είναι τούτος? Ένας πάλαβος. Λότο, λότο, να μου τούτο. Κέρδισα το λότο, κέρδισα το λότο. Α, το πόη μου. Το λότο, κέρδισα το λότο. Ρε φίλε, κάνε αυτό που κλάνεις από το κεφάλι σου ρε φίλε. Ποιο ρε αυτό? Γαμάτος. Μαλάκα, αν το βρεις πιανή τα προχτές μες στο χορκό. Είδα τη Μέρη. Εκείνη που σου αρέσκει. Είπες της καμιά καλή κουβέντα για μένα όπως σου είπα. Βασικά, λίγο τσούλα η γυναίκα. Ξέρω το ρε παρακάτω. Βασικά λαλώ της, αφού είμαι πιο έξυπνος από τον παρέα μου, να μου να μου κάνεις. Δεν μου λαλεί ρε μαλάκα. Λαλή μου, Μαλάκα, λαλό σου να μου βρεις καμιά γυναίκα και κολλάστης εσύ ρε. Άις μου καμιά ρε μαλάκα, άις μου καμιά, άις μου τη Μέρη όλα, είναι δική μου η Μέρη ρε. Περίμενε ρε, λαλώ της, αλλά είμαι πιο μυαλός ο φίλος του και το κάτι στο Twitter σου. Μπράβο, καλά έκαμε σου. Ρε φίλε. Ρε φίλε, πια καφέ σήμερα το πρωί και είμαι πολλά όξυμνος. Φίλε, μιλάς με το ανοιχτό το μάτο. Δεν και καταλάβω να πολλά λίγο. Περίμενε ρε φίλε, μιλώ και πολλά γλυκά, δεν μας κάνει το καφέ ρε φίλε. Δεν θέλω καθόλου να κοιμηθώ, μπορώ να κάνω πολλές δουλειές, πάρα πολλές δουλειές, δεν ξέρω αν που παθά, τώρα ανοίξω αν που παθά. Ρε φίλε, μιλάς πολλά γλυκά, δεν και καταλάβω να πολλά ρε φίλε. Νομίζω να μην ξαναπιούμε καφέ γιατί δεν τέλος η νίκα με και καταλάβεις να μου λαλώ, καταλάβω να λύσεις ρε φίλε, να μου να παγανώ να κάνουμε. Ναι, έχω κάτι κότσικο μες στο τόμο ρε φίλε, δεν και καταλάβω. Δεν άνοιξαμε να κάνουμε ρε φίλε, να δουλέψαμε να κάνουμε τώρα. Ρε Κωστάκη, να σου πω ένα ανέκδοτο. Ρωτάει η Αγελάδα το αρνί. Βγαίνουμε την Κυριακή του Πάσχα και λέει το αρνί δεν μπορώ, έχω γύρισμα. Έχω γύρισμα. Περίμενε, Ναι, περίμενε. Άλλο λίγο. περιμένω. Περίμενε. Τώρα. Μαλάκα. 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 Ρε κουμπάρε, Έλα μπέμπω. σίγουρα είναι οδοντόκρεμα το πράγμα. Ναι ρε, δεν πρέπει. Σαν που ένα φρός ξυρίσματος, ρε κουμπάρε. Κουμπάρε μου, σκέθαν τα χείλη μου με τον κρεμά. Νομίζω είναι οδοντόκρεμα.